Τι είναι το θες blues? Είναι και αυτό το αυτή που δεν ακούει, ξέρεις. Αυτό ακούει καλά. Τι να κάνω, Ωραία. Είναι η ενσάρκωση κάποιων συζητήσεων που είχαμε, η Deep in the Top. Εδώ και καιρό θέλαμε να κάνουμε κάτι το οποίο θα είναι ένα σημαντικό γεγονός για την blues κοινότητα. Θα φέρει κοντά τους μουσικούς που αγαπάνε την blues, τους ακροατές που αγαπάνε την blues, οποιονδήποτε ενδιαφέρεται να την γνωρίσει. Και ναι, βασικά αυτά τα δύο. Όποιος την ξέρει να έρθει σε ένα event που θα είναι αποκλειστικά για αυτή τη μουσική και όποιος δεν την ξέρει να τη μάθει και να την αγαπήσει με τους υπόλοιπους, ας πούμε. Τώρα, με αυτό το στόχο, έπρεπε να αποφασίσουμε τι μπάντες θα παίξουμε. Η πρώτη σκέψη ήταν το μυαλό μας στους κλασικούς, δηλαδή στους blues wire όσον αφορά τη Θεσσαλονίκη και στους blues cargo, ας πούμε, από την Αθήνα. Είμαι ένας από εκείνους τους τυχερούς ανθρώπους που καβαλήσαν ένα συννεφάκι και είναι ακόμα καβαλάκι και ταξιδεύω. Είμαι τυχερός άνθρωπος γιατί με έχει αγγίξει το μαγικό χέρι της τέχνης και βαδίζω παίζοντας τη μουσική που αγαπάω, που συνήθως είναι blues και εκφράζεται μέσα από τους Blues Wire, το group πάνω από 30 χρόνια που το έχουμε και παίζουμε. Αυτά, τα ποιητικά. Αλλά αποφασίσαμε ότι για να δείξουμε ότι υπάρχει μια blues κοινότητα θα πρέπει να βάλουμε και κάποιους άλλους από αυτούς να παίξουν. Τους νέους δηλαδή. Ναι, και κατά προτίμηση νέους. Οπότε αποφασίσαμε να μην πάμε μακριά, να ξεκινήσουμε από τους φίλους μας, γιατί ευτυχώς έχουμε καλούς φίλους, ας πούμε, ως πάντα. Έχουμε γνωρίσει πολύ κόσμο που μας έχει βοηθήσει και που έχουμε γνωρίσει κατά περιόδους παίζοντας. Και έτσι δεν χρειάστηκε να ψάξουμε πάρα πολύ. Μας ήρθαν αμέσως τα ονόματα στο μυαλό. Ήταν οι Hoochie Coochie Men, που τους γνωρίσαμε πρώτη φορά στα Γιάννενα όταν παίξαμε και οι δύο σε ένα διήμερο φεστιβάλ, που είναι από μόνο του μια άλλη μεγάλη ιστορία. Είμαστε οι Hoochie Coochie Men, είμαστε στην Κέρκυρα και σπουδάζουμε οι 3 από τους 4 είμαστε στην κατεύθυνση jazz. Είμαι μουσικών σπουδών και μας καλέσαν οι Deep in the Top εδώ πέρα, στο φεστιβάλ που κάναν στο Θες Blues, το οποίο μάζεψε τόσο κόσμο, κάνουν τόσο διαφήμιση, πήγε απίστευτα καλά. Τους ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και η άλλη μπάντα είναι οι Million and the Moochers που είναι από τα Γιάννενα, εκεί εδρεύουν. Είμαστε οι Million and the Moochers. Φωνή, ξανά. Είμαστε οι Million and the Moochers. Και πέρα από το ότι παίζουν και οι δύο αυτές μπάντες blues, ο καθένας με τον τρόπο του, σημαντικό είναι ότι έχουν και δικό τους υλικό βασικά. Αυτό μας ενδιαφέρει. Να παίξουν μπάντες που να δείξουν δηλαδή ότι το να παίζεις, ας πούμε, να έχεις βγάλει για να παίζεις 10 κομμάτια με τη μορφή blues δεν είναι τόσο σημαντικό, αλλά περισσότερο φαίνεται ότι υπάρχει ενδιαφέρον όταν συνθέτεις τέτοια μουσική. Το φεστιβάλ ήταν μια ευκαιρία στις μπάντες νέων που παίζουν blues να δείξουν τη δουλειά τους. Κάθε άνθρωπος που ασχολείται με την τέχνη έχει το σεβασμό μου και την προσοχή μου. Το αν θα τον ακολουθήσω και πιο μετά εξαρτάται από τη δουλειά του. Δηλαδή μπορεί να μ' αρέσει, μπορεί να μην μ' αρέσει, μπορεί να είναι ικανός, μπορεί να μην είναι τόσο ικανός. Αυτό είναι αλλού Παπαευαγγέλιο. Αλλά το σεβασμό μου και το ενδιαφέρον μου, την προσοχή μου, τα έχει δεδομένα. Από εκεί και πέρα είμαστε, να το πω έτσι, εκτός πεπατημένης, όλοι αυτοί οι άνθρωποι που ασχολούμαστε με το blues, τη jazz, το rock, το rock and roll, έτσι, όλα αυτά είναι μουσικές που δυστυχώς δεν έχουν μεγάλη θέση στην ελληνική πραγματικότητα. Παίζουμε γενικά. Χορευτική μουσική. Πολλά πράγματα. Κομμάτια, διασκευές. Και διασκευές δικές μας όμως. Όλα δικά μας. Θέλουμε να στηρίξουμε κάθε κίνηση των παιδιών και θέλουμε να στηρίξουμε και γενικά την κοινότητα των blues που υπάρχει στην Ελλάδα. Ή που δεν υπάρχει θα δημιουργηθεί. Και το μέρος το είχαμε σκεφτεί. Μας άρεσε η Μαύρη Τρύπα σαν ατμόσφαιρα. Έτσι μικρό και ζεστό μέρος.
Αυτό αποδείχθηκε τελικά ότι δεν χωρούσαμε τελικά. Καλό αυτό. Θέλαμε να είναι όσο δυνατόν, να καλύψει όσο δυνατόν περισσότερο μέρος της ημέρας. Περισσότερες ώρες μέσα στην ημέρα. Οπότε σκεφτήκαμε να εμπλουτίσουμε αυτή την ημέρα τέλος πάντων με κάποιες εκθέσεις. Με κάποιες εκθέσεις. Ο Μάικ είχε την ιδέα να κάνουμε μια έκθεση φωτογραφίας, την οποία κάπως έπρεπε να οργανώσουμε ώστε να προσελκύσει περισσότερο κόσμο. Οπότε η τελική ιδέα ήταν να κάνουμε ένα event στο Facebook, μέσω του οποίου καλούσαμε τον κόσμο να βγάλει δικές του φωτογραφίες και να μας στείλει όσες θέλει, με μόνο παρανομαστεί, ας πούμε, το θέμα το blues στην πόλη. Τώρα πολλοί σκάλωσαν με αυτό, γιατί νόμιζαν ότι το blues στην πόλη θα έπρεπε να είναι και καλά ένας τύπος με μια κιθάρα που να παίζει, ας πούμε. Αλλά εμείς το θέσαμε ότι κάπως πιο ελεύθερο, ότι θα μπορούσε να είναι οτιδήποτε φαντάζεται ο καθένας. Τελικά εκθέσαμε 38-40 φωτογραφίες από 14 φωτογράφους και πήγε καλά, νομίζω. Δηλαδή ήταν ωραία νότα στο χώρο, γιατί οι φωτογραφίες κρεμάστηκαν σε όλο το χώρο της Μαύρης Τρύπας, ενώ στο Ισόγειο και στις Σκάλες. Και η άλλη ιδέα, η δεύτερη έκθεση, ήταν μια έκθεση με χειροποίητα όργανα και κιθάρες βασικά, ναι, και πετάλια για κιθάρες. Και εν τέλει συμμετείχαν ο Γιάννης ο Παβέζας που είναι από εδώ, από τη Θεσσαλονίκη, βασικά όλοι, και οι τρεις. Εδώ ναι. Ο Γιάννης ο Παβέζας που φτιάχνει τις κιθάρες του, ο Vagabond Guitars, ο Χρήστος που επίσης έφερε 7 κιθάρες που έχουν έτσι ενδιαφέρον. Ήταν μια σαν ξύλο. Όχι, ήταν από ξύλο και πεταμένο, ένα κούτσο, ας πούμε. Και το φτιάξε κιθάρα, ας πούμε. Και ο τρίτος της παρέας ήταν ο Αντρέας που φτιάχνει τα πετάλια του, τα Bad Pixel Pedals. Που εμένα προσωπικά μου άρεσαν πολύ, επειδή εκτός από ωραία και αν δεν κάνω λάθος full αναλογικά πετάλια, είναι και πολύ ωραίο το design που διαλέγει ο Ανδρέας. Και από τις 6 ώρα που ξεκίνησε η φάση, άρχισε να έρχεται κόσμος για αυτά τα δύο. Λίγο μετά τις 6, γιατί εντάξει υπάρχουν και οι καθυστερήσεις, λογικό είναι, σε τόσο μεγάλο πράγμα. Έγινε εκεί η φασαρία, να πούμε, δοκιμάζαν τις κιθάρες όλοι και τα λοιπά, ωραία φάση. Και ερχόταν ο κόσμος μέχρι τις 9.30 που άρχισε το live. Και που άρχισε με τον καλύτερο τον πιο όμορφο τρόπο. Πριν από καιρό, δηλαδή κάνα μήνα πριν το live, είχαμε την ιδέα να καλέσουμε τους Blues Wire, που σαν όνομα θα χτυπούσε λίγο στο μάτι. Αλλά πέρα από αυτό, κυρίως το κάναμε για να δείξουμε ότι υπάρχει μια σύνδεση μεταξύ των παλιών και των νέων, ας πούμε. Αυτό που είπα και στην αρχή του event ήταν ότι αν δεν ήταν τόσο παρεξηγημένος ο όρος support act, θα τους παρουσιάζαμε έτσι. Γιατί στην πραγματικότητα ακριβώς αυτό ήταν, ας πούμε. Μας υποστήριξαν, παίξαν ένα μισάωρο, είχαν όλη την καλή διάθεση. Ναι, νομίζω γουστάραν και ήδη πολύ. Και νομίζω ήταν ο καλύτερος τρόπος να ξεκινήσει, ας πούμε, το event. Σημασία έχει ότι εδώ υπάρχει μια ενέργεια θετική από κάποια παιδιά και όπως είπα εκείνο το βράδυ που ανέβηκα στη σκηνή, πραγματικά το πιστεύω αυτό, λίγα πράγματα μπορούν να είναι περισσότερο συγκινητικά για μένα, έτσι, και για τον Σωτήρη από αυτό, δηλαδή μετά από τόσα χρόνια να ανοίγουμε ένα φεστιβάλ, ας πούμε, που το διοργανώνουν και παίζουν παιδιά οι οποίοι είναι, ξέρω εγώ, 20 κάτι χρονών. Εμείς, ας πούμε, όταν ξεκινούσαμε να παίζουμε μουσική, δεν το φανταζόμασταν αυτό, να στο θέσω έτσι. Το λιγότερο που μπορούμε να κάνουμε, λοιπόν, είναι να τους ευχαριστήσουμε που αγαπάνε τα blues, όπως και εσάς άλλωστε. Να είστε καλά. Oh,
woman, darling, to call my special friend. Well, the first time I traveled out in the rain and snow, in the rain and snow. Yeah, the first time I traveled out in the rain and snow, in the rain and snow. I didn't have nobody, not even a place to go. Don't you cry no more, don't you cry no more. Take a hair for me, mama, please. Don't you cry no more, don't you cry no more. 'Cause it's soon I'm on a darling, down the road I'm gone. But I ain't going down on that old lonesome road, oh by myself. Yes, I ain't going down on that old lonesome road, oh by myself. I can carry you, baby, gonna carry somebody else. Μετά ανέβηκαν οι Minnie and the Moochers με τα swing rock and roll κομμάτια τους, με την Minnie, την Κατερίνα Πηλή και τους υπόλοιπους Moochers, τον Φώντα τον Κοσμά, τον Φώτη τον Δοβόλη, τον Θοδωρή τον Ρεπανά και τον Θοδωρή τον Τσίπα.
Και παίξαν εκεί τις κομματάρες τους, χόρεψε ο κόσμος. Η Καταρίνα είχε μόλις έρθει από Αμερική, οπότε είχε άλλες παραστάσεις, άλλο αέρα. Έρχεται κόσμος από Γιάννενα, από Άργος. Έχουμε έναν από Άργος. Από Αθήνα, από Αυστραλία. Από Αγγλία ήρθε. Νέα Υόρκη γενικά. Πολλοί ήρθαν από Νέα Υόρκη. Τι άλλο, χαιρόμαστε πάρα πολύ που είμαστε εδώ πέρα. Το Thess Blues. Thess Blues Festival. Όλα τα λεφτά στη μαύρη τρύπα. Τέλειο. Μπράβο στα παιδιά που το διοργανώνουν. Μπράβο στη Steven The Top που πήραν την πρωτοβουλία. Ελπίζουμε να γίνει θεσμός. Now time is up, it's gone. All the beauty on. I'll do my best as a person on duty. Is that phone controlling thoughts in your mind? And the desire to face from alright, but I don't wanna know, don't wanna think, I don't wanna know. Trouble free, trouble free. Controlling thoughts in your mind and the desire is alright, but I don't wanna know, I don't wanna think, I don't wanna know. Trouble free, yeah, trouble free, trouble free, yeah, trouble free, trouble free, yeah, trouble free, trouble free, yeah, trouble free. Ξενοφώντας, Φόντα το λέμε. Θοδωρής Τσίπας Θόδωρα το λέμε. στην κιθάρα. Ο Φώτης Ντοβόλης στον μπάσο. Φωτάρα τον λέμε. Η Κατερίνα Πιπιλή, πλήκτρα και φωνή. Αυτή κουνάει τα νήματα. Και Ο Θοδωρής Ρεπανάς. Λίγο Jazz. στο σαξόφωνο. Και τους διαδέχτηκαν οι Hoochie Coochie Men, οι οποίοι είναι φίλοι από την Κέρκυρα. Έχουμε παίξει μαζί και στα Γιάννενα, όπου είπε η Μινάς ότι γνωριστήκαμε, αλλά και στην Κέρκυρα σε ένα φοβερό live. Φοιτητές του Πανεπιστημίου εκεί, του Ιόνιου, Πανεπιστημίου. Στο τμήμα jazz. Στο τμήμα jazz και φαίνεται αυτή η jazz επιρροή στο παίξιμό τους. Ήταν οι εποχές που εσείς είστε πιο μικροί, δεν τα ξέρετε ας πούμε τόσο καλά. Τότε υπήρχαν αρκετά έντονα οι διαχωρισμοί, ροκάδες, τζαζίστες, ξέρω εγώ και όλα αυτά. Αλλά φανταστείτε ας πούμε ότι εμείς πηγαίναμε στο γηπεδάκι της Χάνθ
στις αρχές της δεκαετίας του 80, τέλη δεκαετίας του 70 και παίζαμε ποδόσφαιρο ροκάδες τζαζίστες. Έτσι. Λοιπόν, μια ομάδα ήταν οι ροκάδες που ήταν όλοι μέσα, δηλαδή blues, rock and roll, όλα αυτά, και από την άλλη οι τζαζίστες πιο μελετημένοι, πιο σπουδαγμένοι, πιο οδιακοί κτλ. Και συνήθως επειδή εμείς στην ομάδα των ροκάδων ήμασταν λίγο πιο επιρρεπείς στις καταχρήσεις, δεν είχαμε τις αντοχές και χάναμε συνήθως. Είναι ο Γιώργος Μπερερής στα πλήκτρα, ο Τόλης στο επίθετο δεν θυμάμαι. Καλησπέρα. Περίμενα αυτά τα κομπίδερα. Ξαναπούμε αυτό. Παρασκευαΐδης. Τώρα Παρασκευαΐδης, Γιώργος Σταυρίδης και Νίκο Γκούνης. Πάμε λίγο. Δεν πειράζει. Είναι ο Γιώργος Μπερερής στα πλήκτρα, ο Τόλης Παρασκευαΐδης στον μπάσο, κόντρα μπάσο και στη φωνή, ο Γιώργος Σταυρίδης στα τύμπανα και ο Γιώργος Γκούνης στην κιθάρα. Ο Νίκος Γκούνης στην κιθάρα. Τον μπέρδεψα. Πολύ Γιώργης. Νίκος Άριος, λέει. Μπράβο, παιδιά. If I wouldn't work all day, I'd be talk home if I wouldn't bring in my pay. If I ever got you around, blow my mind, your love is down. I'd be talk home, I'd be long gone. Then I wouldn't be talk home, I'd be long gone. I'd be talk home if you ain't a pretty thing. I'll be talk home with you when I was a spring. And if you leave to be a iron soul, if you ever last spring or cold, then I wouldn't be talk home, I'd be long gone. Then I wouldn't be talk home, I'd be long gone. When I run the swing, I'll be long gone if you didn't bring my pay. If I ever got you running around, blowing my mind, your love of the sound, that wouldn't be your gone, I'd be long gone. That I wouldn't be talk home, I'd be long gone. That I wouldn't be talk home, I'd be long gone. That I wouldn't be talk home, I'd be long gone. I'd be talk home if I wouldn't bring in my pain. Now, if I
got you running around. Oh, I'm honey all over this town that I wouldn't be talking. I belong home. And I wouldn't be talking. I belong home. Και μετά από όλα αυτά, τέλος πάντων, βγήκαμε να παίξουμε κι εμείς. Το σχέδιο ήταν να παίξουμε ένα λίγο πιο μικρό σετ για να δώσουμε χώρο στο τζαμάρισμα μετά. Αλλά μάλλον παρασυρθήκαμε από το πόσο ενθουσιασμένοι ήμασταν και το παίξαμε κι εμείς κάνα 45. Ναι, όχι παραπάνω από τόσο. Τέλος πάντων, ενώ λέγαμε ότι να είναι λίγο μαζεμένα τα σετ, δηλαδή κάθε μπάντα από 45 λεπτά για να μείνει χρόνος μετά για τζαμ χωρίς να κουραστεί ο κόσμος. Τελικά το live ξεκίνησε στις 9.30 και τελείωσε στις 2.30. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω δεν κουράστηκε πολύ. Αφού έμεινε, ήταν γεμάτο το μαγαζί. Ήταν γεμάτο το μαγαζί μέχρι το τέλος. Please tell me what you got on mind. Baby, please tell me. Baby, please tell me what you got in mind. Then we can talk and work it out. You're going down, you cry. Well, you gotta clear off your mind, or else you gotta say goodbye.
Woman, let me tell you. Woman, let me tell you one thing I've learned. No. Woman, let me tell you. Woman, let me tell you one thing I've learned, and I know. When I'm in love with you like I do, girl, you don't let him go. And I love mercy. Lord have mercy on me. Lord have mercy. Lord have mercy on me. You know, at first the fellas it was heaven, but now like hell, just that'll be. Είναι blues. Κοίταξε. Για μένα η blues πλέον είναι κάτι άλλο από ό,τι ήταν όταν ήμουν πιο μικρός. Πιο μικρός η blues ήταν ο B.B. King, ο Eric Clapton, ο Muddy Waters, Johnny Hooker, αυτούς ήξερα τότε. Σιγά σιγά μεγάλωσα και έμαθα και άλλα πράγματα, άκουσα άλλα πράγματα. Και πλέον έχω φτάσει σε ένα σημείο που την blues τη συνδυάζω με καταστάσεις. Και ας πούμε για μένα η blues είναι ο έρωτας. Έτσι, εκφράζεται με αυτό ένα κομμάτι blues. Δηλαδή όταν παίζουμε ένα τραγούδι με το Τίμη Ρετόπη, όποτε ας πούμε, νιώθω αυτό, έναν ηλεκτρισμό μέσα μου που νομίζω είναι ο έρωτας, δεν είναι τίποτα άλλο από αυτό. Ή η χαρά του να βρίσκεσαι με τους φίλους σου και να τζαμάρεις. Ή η χαρά της ζωής, ας πούμε, δεν ξέρω. Τόσο πολύ. Για ποιο λόγο blues? Θα το βάλεις και αυτά θα τα κόψεις, μην φανέται. Θα κόψουμε, Μόνο blues, γενικά. Είναι η μουσική της ψυχής. Αυτό θέλει και λίγο jazz, ναι. Jazz. Γιατί αυτή είναι μια ερώτηση που κάνουν πολλοί, αλλά δεν ξέρω γιατί blues. Γιατί τα αγαπάμε. Γιατί θες blues. Τα ακούμε και από μέσα. Ακούμε τη Βυζετόπ τώρα. Εγώ αυτό που συνήθως υιοθετώ είναι μια ρίση ενός παλιού μπλουζίστα, ονόματι Fury Lewis, ο οποίος όταν τον ρωτήσαν τι είναι το blues, γιατί ξέρεις οι απαντήσεις σε αυτό είναι το blues είναι οι γυναίκες, το blues είναι τα προβλήματα, το blues ξέρω εγώ είναι η μαυρίλα, το blues είναι το ένα, το blues είναι το άλλο. Ο Fury Lewis λοιπόν είχε δώσει την απάντηση ότι το blues είναι η αλήθεια του καθενός. Δηλαδή όχι μια αλήθεια ευρέως αποδεκτή από πολύ κόσμο, αλλά η αλήθεια που κουβαλάει ο καθένας μέσα του. Κάπως έτσι μου αρέσει να το βλέπω και εγώ, γιατί όπως καταλαβαίνεις εμείς το blues το έχουμε όχι απλά δεύτερο χέρι, τρίτο, τέταρτο, πέμπτο κτλ. Δεν είμαστε απλά λευκά αγοράκια, αλλά είμαστε λευκά αγοράκια πολύ μακριά από τη χώρα που γέννησε τα blues. Αυτό όμως δεν μας αφαιρεί το δικαίωμα σε αυτή τη μουσική όσο και στον καθένα. Δηλαδή να ασχολούμαστε και να αγαπάμε αυτό το πράγμα και να παίζουμε αυτή τη μουσική. Είχε ενδιαφέρον πόσο διαφορετικά το αντιλήφθηκαν τα παιδιά που έβγαλαν τις φωτογραφίες.
Εντάξει, υπάρχει αυτό το στερεότυπο, το blues είναι η συγκεκριμένη κλίμακα πάνω από τις συγκεκριμένες συγχορδίες, αλλά αν δεν υπάρχει και το background, όχι να είσαι μαύρος Αμερικάνος, ας πούμε, που οι γονείς ήταν σκλάβοι, δεν εννοώ αυτό, αλλά υπάρχει ένα συναισθηματικό μάλλον background, που αν δεν υπάρχει, δεν μπορείς να το αποδώσεις μουσικά. Πιστεύω. Εντάξει, τώρα δεν θέλω να φάνω και ότι εγώ το έχω και οι άλλοι το έχουν. Σίγουρα καταρχάς δεν πρόκειται να το έχεις 100%. Ναι, δεν μπορώ να πω άλλο. Νομίζω ότι blues σημαίνει μόνο blue, μόνο μελαγχολικό. Εγώ έχω νιώσει πάρα πολύ high, ας πούμε, και λέω ότι ναι, αυτό τώρα είναι blues που κάνει. Αυτό. Αλλά μ' αρέσει, δεν θέλω να είναι ένα πράγμα. Μ' αρέσει που είναι για όλους κάτι διαφορετικό. Νομίζω ότι δίνει πολύ ωραίο νόημα. Το να προσπαθείς να είσαι ειλικρινής με το αντικείμενο της τέχνης σου και με τον εαυτό σου είναι νομίζω βασικό. Δηλαδή όταν είσαι ειλικρινής, θέλεις δεν θέλεις, κάποια στιγμή θα οδηγηθείς σε δρόμους οι οποίοι θα παράξουν αποτέλεσμα το οποίο θα είναι αυθεντικό. Γιατί ακριβώς δεν απαρνιέσαι τα πράγματα που κουβαλάς μέσα σου. Αυτό ήταν και το θέμα τελικά, να δούμε αν υπάρχει ανταπόκριση. Και εγώ νομίζω ότι υπήρχε σούπερ ανταπόκριση. Και στο τέλος το ανεβήκαμε όλοι και τραβάμε εδώ πέρα. Η βραδιά μουσικά τέλος πάντων έκλεισε με το δικό μας το κομμάτι, το Blues Ναρατσούς, που φωνάξαμε όλα τα παιδιά και από τα δύο συγκροτήματα στη σκηνή. Και το είπαμε όλοι μαζί, ας πούμε, και ο κόσμος νομίζω γούσταρε και εκεί πολύ. Και ήταν νομίζω ιδανική νότα για τελειώμα. Δηλαδή κάθε τέτοια κίνηση και κάθε τέτοιο βήμα που γίνεται ανοίγει λίγο και το δρόμο. Εμείς ας πούμε δεν το κάναμε αυτό. Κακώς. Να πούμε ότι το οργανώσαμε όλοι τύποι το μαζί. Και ο Μινάς και εγώ, και ο Μιχάλης Τροχαλιός και ο Φίλιππος Σαμνίδης που δεν είναι μαζί μας εδώ. Προχθές έγινε το φεστιβάλ αυτό και είδατε μέσα, ξέρω, το 70% του κόσμου ήταν 18 παιδάκια. Νομίζω πρέπει να το τονίσουμε ότι και σαν Deep in the Top και σαν Fest Blues δεν θα είχαμε πάει πουθενά αν δεν είχαμε βοήθεια από φίλους. Και που ήταν διατεθειμένοι να δουλέψουν πολύ και αμαλάχοι χωρίς χρήματα, αλλά και που μας συμβούλεψαν, μας κριτικάρισαν, μας είπαν τις ιδέες τους, ήταν εκεί για να μας βοηθήσουν όλη την ώρα του live. Και είναι πολύ σημαντικό αυτό και βασιζόμαστε σε αυτούς. Κάθε τι που έχει να κάνει με αυτά τα πράγματα, δηλαδή με τη διοργάνωση εκδηλώσεων, συναυλιών, μουσικής, τέχνης, θεάτρου ή οτιδήποτε άλλο δρόμενων, στο δρόμο ή σε μαγαζιά ή σε σκηνές και έχει να κάνει με τέτοιες μουσικές, κάθε τι είμαστε υποχρεωμένοι να το αγαπάμε, να το πω έτσι. Δεν γίνεται να απέχουμε από αυτό όσο μπορεί και όπως μπορεί ο καθένας. Δεν είμαστε πάντα, ειδικότερα εμείς οι μεγαλύτεροι, εντάξει, έχουμε και άλλα πράγματα, έχει κυλήσει η ζωή, έχουν έρθει προβλήματα, ιστορίες, δεν είμαστε πάντα έτσι στην κατάσταση για να στηρίξουμε όπως θα έπρεπε ίσως αυτά τα πράγματα. Γι' αυτό όμως υπάρχουν οι Deep in the Top και όλα τα άλλα group. Γιατί τα παιδιά είναι αθάνατοι. Όταν είσαι 20-25 χρόνια είσαι αθάνατος. Έτσι, λοιπόν. Και κουβαλάς μαζί όλη αυτή την ενέργεια η οποία γενικότερα το πρόβλημα, ρε παιδιά, είναι ότι ζούμε σε μια κολοχώρα η οποία δεν συμπαθεί τους νέους. Είναι ένα γενικότερο πρόβλημα αυτό, έτσι πιστεύω εγώ. Τους νέους δηλαδή σε αυτή τη χώρα πάνε να τους αντιμετωπίζουν με μια συγκατάβαση, ίσως και με ένα ελαφρό ηρωνικό γελάκι και δεν δίνουν ποτέ πίστη σε αυτό το οποίο κάνουν ή μπορούν να κάνουν. Σε όλα τα επίπεδα. Στα επίπεδα της τέχνης, στα επίπεδα της πολιτικής ή οτιδήποτε άλλο. Θα είμαστε εδώ για να γίνει δεύτερο. Γι' αυτό πρέπει να έρθει ο κόσμος για να γίνει και δεύτερο και τρίτο και τέταρτο. Σίγουρα θέλουμε να τα ξανακάνουμε και να γίνει και πιο μεγάλο, να γίνει, πώς το λένε,
Πώς λέγεται η λέξη? Θεσμό. Όχι, ρε, θεσμό. Καλά, ναι, και θεσμός. Να μεγαλώσει, να Διευρυνθεί. Να εξελιχθεί, δεν ξέρω πώς λέγεται. Τα ελληνικά μου πες. Εντάξει, θέλουμε να το δούμε να είναι κάτι μεγάλο με την έννοια της ανταπόκρισης του κόσμου. Θέλουμε να το περιμένει ο κόσμος. Θέλουμε να υπάρχει αυτή η λαχτάρα όπως υπάρχει για μας, να υπάρχει και για τον κόσμο που θα έρθει. Δηλαδή να το περιμένει πώς και πώς. Και όχι μόνο για τη φάση ότι πάω και χορεύω, γιατί και σε ένα πάρτι πας και χορεύεις, αλλά το να το περιμένουν για να έρθουν να χορέψουν blues, να ακούσουν αυτή τη μουσική, νομίζω ότι αυτό θα είναι το super επίτευγμα. Και αν καταφέρει να είναι συνάντηση μεγάλων και νεότερων, θα είναι τέλος. Τελείως. Νομίζω το πιο ωραίο ήταν το συναίσθημα που είχα εγώ που θα έρθουν οι φίλοι μου, αυτοί που είχαν παίξει τότε και για τους Κουτσουκουτμέ και για τους Μινιαδεμούτσες. Ήθελα πάρα πολύ να ξανανιώσω εκείνη τη φάση που παίξαμε μαζί και γουστάραμε. Αυτό είναι βασικά. Τώρα για τα επόμενα ποιοι θα έρθουν και τι θα κάνουμε, έχουμε κάνει στο νου μας. Είμαστε επιφυλακτικοί συγκρατημένοι, γιατί το να πούμε τώρα ότι θα κάνουμε και του χρόνου το φεστιβάλ, δεν θέλουμε να δεσμευτούμε, το μόνο σίγουρο είναι ότι θέλουμε να το κάνουμε. Ναι. Αυτό. Αλλά ας μην προτρέχουμε. Τελείωσε, πήγε, εμείς περάσαμε σούπερ, ο κόσμος γούσταρε επίσης, οπότε πάμε για το επόμενο. Ναι. Τίποτα τώρα, οργανώνουμε φέτος, ναι.